walls to pull themselves down. I got a notice from the council. Ηρεμία, χαλάρωση, ξεγνησιά, με το απέραντο γαλάζιο των Δωδεκανήσων να συναρπάζει. Πραγματικά μια διαφορετική εμπειρία για τις καλοκαιρινές διακοπές. Η Πεύκη είναι ένας σχετικά νέος τουριστικός προορισμός, αν σκεφτεί κανείς ότι την δεκαετία του 80 υπήρχαν μόνο κάτι μικρά καλυβάκια που τα χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι της Λίνθου σαν παραθεριστικές κατοικίες. Η τουριστική ανάπτυξη της περιοχής έγινε μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Οι καλύβες δεν υπάρχουν πια. Αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούνται στους Πεύκους περίπου 170 επιχειρήσεις που όλες αφορούν στον τουριστικό κλάδο. Μέχρι πριν 4 χρόνια η περιοχή είχε πολλά προβλήματα σε βασικές υποδομές, όπως η καθαριότητα, η ηλεκτροδότηση, ακόμα και η πυρασφάλεια. Αλλά μετά κάποιοι αποφάσισαν ότι οι Πεύκοι πρέπει να προχωρήσουν με πιο δημιουργικό τρόπο και κάπως έτσι μια παρέα επαγγελματιών εμπνεύστηκε το ΜΑΕ Πεύκος. Και επειδή στην προηγούμενη εκπομπή είχαμε καλεσμένο τον πρόεδρο της δημιουργικής ομάδας της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης ΜΑΕ Πεύκος, Παναγιώτη Ιωαννίδη, που εδώ και 4 χρόνια έχει συμβάλει δυναμικά στην ανάδειξή του, είπαμε να τους γνωρίσουμε καλύτερα. Είστε λοιπόν μαζεμένοι μια βραδιά πριν από 4 χρόνια όλοι μαζί, η ομάδα, και αποφασίσατε ότι πρέπει να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας, γιατί δεν πάει άλλο και θα έχετε εντοπίσει πολλά προβλήματα στους Πεύκους κτλ. Και αποφασίσατε να κάνετε το ΜΑΕ Πεύκος. Έχετε όμως 170 επιχειρηματίες να πείσετε για όλη αυτή την προσπάθεια και το όραμα που έχετε φτιάξει μέσα στο μυαλό σας. Πώς τους πείσατε πια, μπορείς να μας πεις? Κατερίνα μου, λόγω ότι υπάρχει ο αρνητισμός πάντα σε οτιδήποτε νέο ξεκινάει, έτσι και εμείς βρήκαμε λίγο μια διαφορετική αντιμετώπιση. Πήγαμε στους ανθρώπους, εξηγήσαμε τι θέλουμε να κάνουμε. Υπήρχε ο αρνητισμός. Δεδομένο στην Ελλάδα είμαστε. Εμείς πώς το αντιμετωπίσαμε λοιπόν? Ορίσαμε ότι θα υπάρχει το επευκόσιμο. Τι είναι το επευκόσιμο? Είναι μια συνδρομή για όλο τον χρόνο, ένα μικρό συμβολικό ποσό, που με αυτό τον οβολό εμείς ξεκινήσαμε να κάνουμε έργα. Αυτά τα έργα λοιπόν, αφόσον τα είδε ο κάθε καταστηματάρχης, ο κάθε επιχειρηματίας, θεώρησε σωστό να συμβάλλει με αυτό τον οβολό του. Και έτσι ξεκινήσαμε τα έργα και σήμερα καταστήσαμε τους Πεύκους σε ένα τέτοιο προορισμό. Λοιπόν, εγώ έχω περπατήσει στους Πεύκους και χθες το βράδυ που ήμουν εδώ και είδα πάρα πολύ κόσμο και αναρωτιέμαι ποιο είναι το προφίλ των επισκεπτών που έρχονται στους Πεύκους και τι αναζητούν ερχόμενοι στους Πεύκους. Το προφίλ των επισκεπτών που έρχονται εδώ στους Πεύκους είναι κυρίως τουρίστες από όλο τον κόσμο, οι οποίοι αναζητούν ένα ήσυχο, καθαρό, ασφαλή προορισμό, με πολλές δυνατότητες όσον αφορά την γαστρονομία, τη διαμονή, το ποτό, τη διασκέδαση. Έχουμε το πλεονέκτημα ότι είμαστε σε μικρή απόσταση από τη Λίνδο, η οποία είναι ένας από τους πιο γνωστούς προορισμούς σε όλο τον κόσμο παγκοσμίως, οπότε είναι πάρα πολύ κοντά στη Λίνδο, συν το γεγονός ότι είμαστε σχεδόν στο κέντρο του νησιού, οπότε του δίνεται η δυνατότητα επίσης να νοικιάσει ένα αυτοκίνητο, να πάει προς την πόλη της Ρόδου ή να πάει προς τα νότια, και έτσι πιστεύω ότι ο κόσμος εδώ βρίσκει αυτό που ψάχνει, βρίσκει έναν τόπο χαλάρωσης που δεν το έχει στη δική του χώρα, ξεφεύγει από το άγχος της καθημερινότητας και γι' αυτό το λόγο έρχεται και ξανάρχεται. Λοιπόν, ένας τουριστικός προορισμός θεωρείται επιτυχημένος όταν οι επισκέπτες του έρχονται παραπάνω από μία φορά, έρχονται και ξανάρχονται, είναι επαναλαμβανόμενοι δηλαδή, repeaters. Στους Πεύκους έχετε repeaters? Κατερίνα, χαίρομαι που σχολιάζεις αυτό εδώ το θέμα, γιατί πάνω σε αυτό έχω να σου πω πολλά. Οι επαναλαμβανόμενοι πελάτες που έρχονται στους Πεύκους είναι απίστευτο το πόσοι πάρα πολλοί έρχονται κάθε χρόνο, 1 και 2 φορές το χρόνο, δεν βαριούνται ποτέ, μας έχουν συνηθίσει, έχουμε γίνει μια οικογένεια, περνάμε υπέροχα, είναι ένας κόσμος οι οποίοι παρατηρούν τα πάντα, νιώθουν τους Πεύκους σαν να είναι η οικογένειά τους, δεν βαριούνται ποτέ να έρχονται εδώ.
εδώ. Κάθε χρόνο φέρνουν τους γειτονές τους, συγγενικά τους πρόσωπα. Γενικά έχουμε αναπτύξει στην αρχή τους βλέπαμε σαν πελάτες, τώρα έχουμε γίνει μια πολύ μεγάλη οικογένεια. Και αυτό όσο πάει αυξάνεται και με τη βοήθεια του ΜΑΕΠ, με τις υποδομές που έχουμε προσφέρει στον τόπο, μας τα σχολιάζουν συνέχεια, μας δίνουν τα εύσημα και μας λένε ποτέ να μην σταματήσουμε αυτήν εδώ την πανέμορφη δουλειά που κάνουμε. Λοιπόν, εγώ γνώρισα την ομάδα σας, το ΜΑΕΠ, την ομάδα ΜΑΕΠ, και είστε όλοι καταπληκτικοί και έχετε και χημεία. Εσένα τι σε εμπνέει περισσότερο σε όλη αυτή την προσπάθεια? Κατερίνα μου, καταρχήν με εμπνέει πάρα πολύ αγάπη για τον τόπο μου. Ξέρεις πολύ καλά, εδώ μεγάλωσα. Τις στιγμές που δεν υπήρχε ούτε νερό, ούτε ρεύμα, ούτε ηλεκτρισμός. Έτσι. Με εμπνέει πάρα πολύ η χημεία με την ομάδα μου. Δεν τσακωνόμαστε ποτέ. Πίνουμε 2-3 καφεδάκια, τα βρίσκουμε, τα ξανασυζητάμε και υλοποιούμε τις αποφάσεις της προηγούμενης νύχτας. Μ' αρέσει που υπάρχει ομαδικότητα, ο θελοντισμός και φυσικά με εμπνέει πάρα πολύ το ότι μας συμπαραστέκονται όλοι οι επιχειρηματίες. Αυτό τα λέει όλα, ακόμα και μέχρι σήμερα. Όλες οι πληροφορίες για τους πεύκους όσον αφορά τα αξιοθέατα, τις γαστρονομικές επιλογές, τις βραδινές εξόδους, το shopping και ό,τι χρειάζεται για να περάσετε όμορφα βρίσκεται σε έναν πολύ εύχριστο οδηγό που ο επισκέπτης τον βρίσκει σε επιλεγμένα σημεία μέσα στον οικισμό. Η ομάδα πάει πάρα πολύ καλά, εδώ και 4 χρόνια. Την ιδρύσατε στα ξαφνικά μέσα από μια παρέα σε έναν καφέ που πίνατε. Έχει εξελιχθεί και μετά από 10 χρόνια το όραμά σας πώς το φαντάζεστε, τι στόχους έχετε θέσει? Κατερίνα μου, θα θέλαμε καταρχήν πρώτον να επεκτείνουμε τη σεζόν μας, διότι αξίζει τον κόπο. Η Ρόδον μας, ξέρεις πολύ καλά, είχε 320 μέρες ηλιοφάνειας, οπότε κάθε εποχή ο τουρίστας μας κάτι μπορεί να κάνει. Τα μελλοντικά μας σχέδια είναι να αναβαθμίσουμε τους πεύκους μας, να έχουμε καλύτερες υποδομές, να κάνουμε το βιολογικό μας, να μπορούμε να κάνουμε τη μαρίνα μας, με σκοπό να προσελκύσουμε και ένα καλύτερο επίπεδο τουρίστα. Αυτά είναι τα βασικά μας σχέδια. Από εκεί και μετά η ανάπλαση του Αγίου Νεκταρίου, που είναι το μοναστήρι μας και άπλητος χώρος, να γίνονται κάποια δρόμενα με σκοπό να προσελκύσουμε και το ενδιαφέρον του κόσμου. Εκεί αναδεικνύουμε τα τοπικά μας προϊόντα, τα έθιμα, την παράδοση και τον πολιτισμό μας. Αυτά είναι σε γενικό πλαίσιο που θα ήθελα να τονίσω. Και το τελευταίο και το πιο σημαντικό, η ομάδα του ΜΑΕΠ να αναπτυχθεί, να μεγαλώσει και να γίνει και πιο ισχυρή για ένα καλύτερο αύριο. Τίποτα δεν είναι δύσκολο να γίνει, διότι τα παιδιά, εγώ, οι φίλοι μου, οι επιχειρηματίες όλων των πευκών βλέπουν τη διαφορά που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια και είμαι σίγουρος ότι όλοι μαζί μπορούμε να πετύχουμε πολλά. Μόλις λίγα χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης της Ρόδου, δίπλα στη μαγευτική Λίνδο, οι πεύκοι προσφέρουν ένα πλούσιο ταξίδι εμπειριών που θα σας μείνει αξέχαστο. Επίσης, μέσω της κοινωνικής συνεταιριστικής επιχείρησης ΜΑΕΠ αποδεικνύουν για ακόμα μία φορά ότι οι επιτυχημένες συνεργασίες δημιουργούν όμορφα πράγματα και ότι οι παρέες γράφουν ιστορία. Είμαι σίγουρη ότι στους πεύκους θα περάσετε υπέροχα, όπως και εμείς.